Άντε ρε Κατερίνα, μέχρι πού θα Κουράστηκες, πάμε? αγάπη μου. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Να κάνουμε, ναι, να. Ορίστε, σε έφερα εδώ και στο μετρό Θεσσαλονίκης. Να το δεις από κοντά. Όχι μόνο το δικό μας. Ναι, αλλά εγώ νούντρους δεν έχω. Μόνο βαλίτσες κουβαλάω. Καλά Χριστούγεννα, αγάπη μου. Μόνο. Και όλα καλά. Δεν είναι αρκετό. Πρέπει να πεις και κάτι παραπάνω. Όπως με το καλό του νέο έτος. Κάτι ακόμα μήπως? Ρομαντικούλα μου εσύ. Άιντε, και του χρόνου μαζί. Ναι, τέλος πάντων. Κάτι ακόμα? Άντε λίγο, πάμε. Α, όχι, όλα και όλα. Πρώτα σιγά μου το κάνω ακόμα, τα έχουμε πει. Όχι πρώτα σιγά μου, αγάπη μου. Και τι άλλο να σου πω, ζήτω το έθνος. Συγγνώμη να μου πεις. Συγγνώμη. Για ποιο λόγο? Που δεν συνεννοήθηκες με τη μαμά σου να μας αφήσει τα κλειδιά, γιατί αυτή είναι με τη θεία σου στη Λαμία και εμείς έχουμε ξεμείνει με 2 βαλίτσες στη μέση της Θεσσαλονίκης και εγώ ευτυχώς να τρώω νούντλους. Μα ήθελα να του κάνω έκπληξη, ρε εσύ, αγάπη μου. Ο κόσμος κάνει έκπληξη, αγάπη μου, όταν έχει δεύτερα κλειδιά. Έκπληξη είναι που θυμήθηκες να μου πάρεις τα νούντλους τουλάχιστον για να φάω. Εντάξει. Αφού κι εγώ ρομαντικός είμαι. Θα το μοιραστούμε.